Στην Ελληνοπολιτεία απαγορεύεται άνθρωπος να πεινάει και να είναι άστεγος. Σταματάμε την πείνα διαπαντός. Απόλυτη αυτάρκεια και μοναδική αυτονομία σε όλα τα γεωργικά και κτηνοτροφικά αγαθά και όλα τα παράγωγα αυτών. Το κράτος, ως αληθινό με κυβέρνηση Ελλήνων Συνέλευσης, θα παρέχει ασφάλεια και εργασία σε όλα τα πεδία και επίπεδα του βίου του Έλληνα πολίτη και εγγυάται πως το 50% του κατώτερου μισθού θα καλύπτει όλες τις ανάγκες μιας αξιοπρεπούς διαβίωσης. Η δέσμευση της Ελλήνων Συνέλευσης ως κυβέρνηση της επόμενης μέρας είναι ότι κανένα προϊόν δεν θα εξαχθεί αν δεν είναι μεταποιημένο και με έγκριση του ελληνικού κράτους μας. Με κυβέρνηση Ελλήνων Συνέλευσης, το ελληνικό κράτος αναβιώνει από την αρχή, επενδύοντας όσα κεφάλαια και αν χρειαστούν για τη βιομηχανία, βιοτεχνία και οικοτεχνία, δίνοντας τεράστια μοναδικά κινήτρα στους επιχειρηματίες αλλά και στο ίδιο το επιχειρήν τους. Θα δοθούν ατοκαδάνεια για 5 χρόνια και 10 χρόνια φοροαπαλλαγή για να έχουμε καθολικές βιώσιμες επιχειρήσεις και κολοσσούς εταιρείες στο είδος τους. Σε μεγάλες εταιρείες θα δίνονται ομολογιακά δάνεια χωρίς κανένα τόκο. Η Ελλάς μας πάντα πρωτοστατούσε σε ναυτική και ναυτιλιακή δυναμική. Σήμερα όμως, ενώ τα περισσότερα πλοία παγκοσμίως ανήκουν σε Έλληνες εφοπλιστές, φέρουν σημαίες ξένων συμφερόντων και αυτό θα αλλάξει εντελώς. Με κυβέρνηση Ελλήνων Συνέλευσης την επόμενη μέρα δίνονται αληθινά κίνητρα σε όλους τους Έλληνες και ξένους εφοπλιστές αλλά και πλειοκτήτες. Μηδενική φορολογία για όλες τις εμπορικές δραστηριότητές τους ώστε να φέρουν την ελληνική σημαία και την έδρα τους στην Ελλάδα. Με δέσμευσή τους να διατηρούν Έλληνες ναυτικούς στην πρώτη ιεραρχική πεντάδα των πλοίων τους, το προσωπικό εδάφους τους να είναι Έλληνες πολίτες, οι επιθεωρήσεις των πλοίων, οι επισκευές και οι ασφαλιστικές παροχές να εκτελούνται στην Ελλάδα αλλά και οι οικονομικές τους δραστηριότητες να διενεργούνται μέσα από τις ελληνικές τράπεζες χωρίς κανένα πρόβλημα και δέσμευση. Ως πρωταρχική κίνηση, με διακυβέρνηση την Ελλήνων Συνέλευσης, δεσμευόμαστε με την κατάθεση του ποσού των 20.000 ευρώ σε κάθε ελληνικό όνομα που φαίνεται στους εκλογικούς καταλόγους, αποδεδειγμένο με εγγύηση γενής για μια πρώτη ανακούφιση στις πρώτες μέρες της διακυβέρνησής μας.